Όταν λοιπόν, γεια σας παιδιά. Εδώ πέρα θα παίξουμε σήμερα. Άρη, χαμήλωσε το μικρόφωνο σου. Δεν μου μπαίνει το γάμι. Μα έχεις μπει ρε βλάκα. Θα το ανοίξω. Βγήκε τώρα. Κοίτα ρε. Ρε θα περιμένετε να το ανοίξω. Μπες μέσα και να πατήσω start session. Εγώ μου χαμηλώνω την εικόνα του παιχνιδιού. Και εγώ το έχω κάνει. Λοιπόν παιδιά, και θα παίξουμε Survivors. Περιμένουμε τώρα τον Άρη να μπει γιατί δεν ξέρει τι κάνει. Άρα, Μπες. μισό. Γιώργο, θα πεις κάτι? Τι να πω. Έχω να πω ότι οι συμπαίκτες μου είναι τυχεροί που με έχουν κοντά τους στην ομάδα, διότι είμαι ένας είμαι ένας παγκοσμίως αναγνωρισμένος παίκτης. Πολύ χαμηλά. Αρχίσαμε! Κάστε τώρα, αρχίσαμε. Λοιπόν παιδιά, προσέξτε τα όλα αυτά και πρέπει να... Τι είναι αυτό ρε? Έχει το λίγο συμπράσει σε πάει. Εγώ που ξέρω Τι είναι αυτό ρε? Παιδιά, ετοιμαστείτε! Τι είναι αυτό? Τι φλακή είναι αυτό? Σκάσε να δεις, τρέχα, πήγαινε κάπου που να είναι. Έμεινα πίσω! Ρε, δεν σας βλέπω. Τρέχα, πήγαινε που να είναι Γιώργο. Και τι είναι αυτό? Έλα, βλέπω έναν. Πρέπει να τρέξεις μακριά από τους τέτοιους. Πρέπει να τρέξεις μακριά από το Λύκο. Από το? Λύκο! Ρε μην τσίστε, με πολύ πισαρπιτή θα με φάνε! Ποιος Λύκος ρε? Ποιος Λύκος? Έχει κάποιος Λύκος εδώ πέρα. Είναι ένας λυκάνθρωπος, τρέχτε! Ω, βρήκαμε το αεροπλάνο, πάμε να πάρουμε... Βρήκα ένα αεροπλάνο ρε, βρήκα ένα αεροπλάνο. Πάμε να πάρουμε τη σελίδα. Δεν έχετε καταλάβει τι θέλουμε μαζί. Συγγνώμη, έλα, βλέπω ένα βλάκα που τρέχει. Ο Ιάσονος θα είναι μάλλον. Όχι. Ποιος θα πάει? Εγώ είμαι ρε. Μπαίνω. Να σας παιδιά, να σας. Σας βρήκαμε. Πώς παίρνω τη σελίδα! Δεν μπαίνουμε στο αεροπλάνο, δεν γίνεται. Ρε πρέπει να πάρω τη σελίδα! Πάρ' τη σελίδα! Προσπαθώ! Την πήρα! Την πήρα με τρέχτε! Ωραία. Ρε μ' αφήσατε πάνω μου ρε σκουλίκια! Έρχομαι! Ρε παλό. Μας έβαλα Άρη ρε. σε βρήκα! Περιμένετε εκεί ένα σπαθμό! Πάνω σε βλέπω ρε. Παιδιά δεν μπορώ να τρέξω! Έλα, είσαι μαζί μας και τρεις, πάμε! Περιμένετε, με έρχομαι! Όλοι πέθανα! Όχι, εσύ τρέχετε! Α, κάνω το... Να φύγουμε, εντάξει. Στο σπίτι μου. Γεια σου, εσύ είσαι μπροστά. Εγώ είμαι μπροστά. Άντε διαπέγανε. Με τελείωσε, συγγνώμη. Ω, βρήκα αεροπλάνο! Πήραμε τη σελίδα του αεροπλάνου, Όνο! Είναι εκεί με τα κόκκινα μάτια. Μόνο εσύ είσαι. Εγώ είμαι στο αεροπλάνο, αλλά τρέχω. Άρη εγώ είμαι ρε. Έλα εδώ. Δεν πρέπει να χωριστείτε, να αφήσατε μόνο μου. Είστε γαμώτο σας. Καρίνη, Αφήσατε μόνο μου και στο ήλιο και θα πάρει τη σελίδα. Καρίνη. Πού είστε ρε μα... Πάνω, παιδιά, για να πάρετε μια σελίδα πρέπει να πατήσετε το αριστερό κλικ, εντάξει. Πού είστε γαμώτο? Ψάχνετε να βρείτε Λούνα Πάρκ. Να ρωτήσω κάτι, αυτό είναι το τρομακτικό. Εγώ πέρασα μέσα από κάτι κόκκινα μάτια. Αλήθεια, δεν πρέπει να με κάνεις αυτό. Όχι ρε. Αλήθεια. Αλλά όχι Εντάξει. την ώρα για να τελειώσει. Ρε, πόσα αεροπλάνα υπάρχουν? Ένα αεροπλάνο είναι και δεν σκέφτεται. Έλα βλάκα, πήλες μάγι. Λαγκάρεις άσχημα. Τι και να πέσει κι αυτό? Τι είναι αυτό ρε. Σε ποιον πετάχτηκε? Άμα ρε γιο. Γεια σου να πείτε. Σκάσε ρε. Κάνει σούπα. Αλήθεια. Το βγάζεις. Εγώ ακολουθώ ένα φως. Ένα κόκκινο φως. Καλά πάω στο κόκκινο. Ρε μα πάρε. Αεροπλάκα ρε. Βλέπω ένα χαρτί. Πάρω. Πάρτο με το αριστερό κλικ, πάρτο. Βρήκα μια παιδική χαρά. Ωραία, πάρε αυτό το χαρτί που είναι εκεί πέρα με αριστερό κλικ. Σε ποιον πετάχτηκε? Τον Άρη. Έτσι είναι μαλάκα.
Ρε Βαβάρα, μήπως είμαι εγώ αυτός. Όχι, δεν είναι. Ρε παιδιά, χαθήκα. Παιδιά, πρέπει να μένουμε ενωμένοι, ρε, και χαθήκαμε εμείς. Είστε βλάκες. Α, βρήκα ένα κόκκινο φως. Τρέχω έτσι. Ζαρί, έλα εδώ. Βλέπω ένα κόκκινο φως ρε. Μόνο εσείς οι δύο, ρε βλάκα. Ζαρί, φύγε τρέχοντας, είμαι πίσω σου. Έρχεται. Ψάψα τους να είναι Μαλάκα, μαλάκα, έχουμε πάρει 2 σελίδες ευτυχώς. Και έχουμε πεθάνει σχεδόν όλοι, στα ηλίθιοι. Ποιος πέθανε? Εγώ πέθανα Αυτός. και μάλλον ο τέτοιος. Εγώ πάω μόνος μου έτσι. Με παίρνουν τηλέφωνο. Σαν νικάνθρωπος, ρε μαλάκα. Παναγία μου, ο νικάνθρωπος είναι ο Ζαρής, τρέχτε. Εδώ πέρα εγώ στο gym mode είχα παίξει το Slenderman, ρε μαλάκα. Εκεί πέρα Να σου πω, θα μάθω. εδώ πέρα πώς κερδίζεις. Πρέπει να πάρεις όλες τις σελίδες. Ζαρί, Έλα, πάμε ευθεία από εδώ, ακολούθαμε. Όχι, βρήκα ένα δρόμο. δεν έχω φακό. Μου βγήκαν μπροστά. Τι Βλάκα. κάνω, να γυρίσω πίσω να τα γαμίσω. Να τρέξεις καλύτερα, λέω. Α, δεν το κατάλαβα αυτό, μόνο οι κοτούλες τρέχουνε. Ναι, θα πεθάνεις τότε, ηλίθιε. Α, μου βγήκαν μπροστά. Με περικύκλωσαν. Κάτι ψολούδες με μικρό πουλί. Τρέχω. Τρέχα, εμένα Α, την μου έχουν έχει μικρή. κόλλησει, μαλάκα. Ρε, αυτή την έχω πολύ μικρή, γιατί τρέχω. Ο νότος μπροστά σου είναι, τρέχα. Τι είναι αυτό, ένας τείχος. Βρήκα ένα τείχο Μαλάκα, μαύρο. αυτός είναι το τέρας, τρέχα μαλάκα. Απλά κανάτος, το βρήκα. Μπροστά μου. Είναι πέσα μου. Εντάξει. Τι κάνω, να πάω να το χτυπήσω. Πρέπει να τρέξεις, μαλάκα. Ζαρί, με φάγανε. Το σιδερικό που έχω γιατί. Με το shift Ναι, με- πρέπει να τρέξεις. Ναι, με Ζαρί, το σύμφωνο. Έλα. είσαι μόνος σου. Ευχαριστώ για την συμπαράσταση. Όπα, τι είναι αυτό το μαύρο. Ρε, τελειώνει η πίστα. Όχι, πρέπει να βρεις όλες τις σελίδες, έχεις μείνει μόνος σου. Εντάξει, παιδιά. Και ο Για- Πάνος, έχεις μείνει μόνο εσύ και ο Πάνος. Πάνω που είσαι, ρε. Ο Πάνος έχει πάει για τηλέφωνο και αν το επιτεθεί ο Λύκος. Είναι ηλίθιος, τι κάνει. Καμικάζει ο τύπος. Παιδιά, εγώ πάω ευθεία, έχει ένα δρομάκι. Έχει ένα δρομάκι, έχει σελίδα εκεί πέρα, σίγουρα. Γιάσονα, Γιάσονα. Έλα. Την άλλη φορά είμαστε μαζί, εντάξει. Οκ, θα χωριστούμε μετά για να βρούμε περισσότερες σελίδες. Ρε, άκου λίγο, άκου λίγο. Έλα, ακούω. Έβαλα τώρα δυνατά, άκουσες την τζιρίδα Ναι, νομίζω. την έτσι. άκουσα. Δεν είναι τρομακτικό ρε εσύ. Έχει όμως πλάκα ρε, όταν σου πετάγεται μπροστά. Εγώ τον είδα φάτσα-φάτσα αυτόν τον Εγώ μπούσι τον φάτσα Λύκο. κάρτα τον, μου πετάχτηκε στη μούρη μαλάκα. Όταν ήμασταν στην παιδική χαρά, ήμουν εκεί πέρα και ήταν και ο Ζαρής. Ήσουν που πήρε το χαρτί έτσι. Τι έγινε ρε παιδιά, ψόφισα. Όχι, ζήτησε. Λάχο. Είδα Δεν μπροστά μου, είδα μπροστά μου ψάξα. ένα λιάκι Ψάξα, με μαλάκα. πουλιάκι. Ρε παιδιά, δεν σας είπα ότι με πήραν τηλέφωνο. Τι έγινε τώρα? Πεθάναμε όλοι. Με κυνηγούσα από πίσω, με καταδίωκε. Τον έβλεπα, την είχε μικρή στη σκιά. Λοιπόν, Λοιπόν. παιδιά, ξαναμπαίνουμε. Μισό. Κατά λάθος βγήκα εγώ. Λοιπόν, Γεια σας. παιδιά, μετά την αποτυχημένη προσπάθεια και πεθάναμε όλοι, τώρα αποφασίσαμε πρέπει να χωριστούμε αναομάδες. Καλά λέει. Εγώ με τον Άρη και ο Πάνος με τον Γιώργο. Ναι, δεν λέει και τα ονόματά μου σε από πάνω. Άντε να σε βρω εγώ τώρα. Δεν πειράζει, θα καταλάβετε. Όπου μιλάμε πήγα να σηκώσω το τηλέφωνο και μου ήρθε το ακουστικό στο μάτι. Πω. Πείτε όλοι, πείτε. Ιάσονα, ο κωδικός ποιος είναι ο ίδιος? Ναι, πάντα. Κάτσε να το βάλω εγώ πίσω γιατί... Γιώργο, Τα έχω πες, ξαναπεί στον σταμάτα κωδικό. να τρως. Τι? Τι τρως εδώ? Από τον Ιτριακά. Εγώ φύγα ένα κροσανάκι το πρωί, εντάξει ήταν. 78, 87, 94, 43. Ναι, ναι, ναι. 70. Οκ, Παιδιά, δεν πρέπει να πεθάνουμε. Όταν θα... Εμεί- Να σβήνετε τακτικά τον φακό σας, γιατί τελειώνει η Πώς μπαταρία και μετά δεν έχετε. Πώς Ποιος σβήνει? είναι ο φακός? Με το ταφ. Πώς? Με ποιο Εγώ το σβήνει? σβήνω το Με το φακό. ταφ. Με το tab. Με το ταφ. Α, με το tab. Εγώ δεν το σβήνω το φακό. σε λίγο. Μπες, Άρη, μπες. Έχω μπει ρε, σας περιμένω. Γιώργο, μπες. Εγώ δεν είχα. Ναι, τώρα μπήκα. Ωραία. Μπήκες, εμένα μου λέει 3 στις 4. Και εμένα. Και εμένα μου λέει 0 στους 4, τι να κάνω. Έχει πάλι. Ρε έχει βάλει λάθος τέτοιο. Πάλι Για- πάλι Brazers. Γιώργο, Ακούστε. πάλι Ναι. Brazers. Παιδιά, Έλα. ακούστε, εγώ λέω καλύτερα να είμαστε όλοι μαζί. Ναι, όντως. Μην φύγετε όταν τον δείτε τρέχτε.
Τρέχτε αλλά προς τα πού. Ένα λεπτό, παιδιά. Να πείτε πράγματα, να πάρουμε σελίδα. Θα πούμε μια κατένθυψη όταν είναι. Ενώ ευθεία θα πάμε, ας πούμε, τρέχοντας. Ωραία, λοιπόν. Δεξιά. Εγώ μου λέμε 0-4. Άντε θα πεις ρε. Ναι, εγώ έχω πει. Γιώργο, Ωραία, ρε. το. Θα μου πεις τον κώδικο 78. 87. .87.94. 87 ήταν, έγραψα. Έγραψα 84. Καλά το είπα ότι έχει βάλει λάθος. Καλά, ξέρουμε όλοι τι κάνει μαλακίες, αλλά εντάξει. Οκ, μπήκε. Ωραία, αρχίζω. Για τον εφιάλτη. Λοιπόν, oh my god, oh my god. Λοιπόν, παιδιά. Έλα, βλέπω ένα ψολαρά Δεν μπροστά μου. Δεν κλείνει ο κόσμος με το ταφ. Για μόνο 3 βλέπω. Πάμε. Ποιο Πάμε. προχωράει μπροστά. Λοιπόν, να είμαστε, λοιπόν. Ο Γιώργος. Εδώ Το είμαι. μέσα είναι, λέμε. Στον κόλο είμαι. Α, δεν ανάβαλες αυτό. Πάμε ευθεία, πάμε ευθεία. Εγώ ακολουθώ έναν. Όπα, πάλι μου έπεσε το ακουστικό. Περιμένω να το Παιδιά. μαθήσω άμα ναι, προχωρήσουμε. Σας οδηγώ εγώ, έτσι. Μην τρέχετε τώρα φυσικά. Ψάξτε ό,τι να είναι. Τι να ψάξω. Πού στην ομάδα. Μάλλον κάτι ξεκόλωσε ρε. Ω, ναύτος! Δεν Ναύτος, Ποιος, ρε? τρέχτε! Τον είδες. Όχι, αλλά τρέχω στα άκυρα. Εγώ τρέχω που να είναι. Τρέχτε, αλλάξτε πορεία, κάντε τι θέλετε. Και εγώ τρέχω πίσω από έναν. Ποιος είναι μπροστά? Εγώ! Εγώ είμαι. Α, βρήκα χαρτί, έχει χαρτί εδώ. Ω, πάρτο! Τώρα θα Πάρτε με και καταστήσεις. ψηφάκι. Όπα, πήγα σε μια παιδική χαρά σε μια δεξαμενή. Τι είναι αυτό? Μπράβο, τι γάμισα. Ναι, εγώ είμαι εκεί πάνω. Έλα, πήρα- εγώ είμαι μαζί με τον Γιώργο εγώ ρε. Έλα το χαρτί. Πάμε, Έλα, πάμε. χαρτί. Τρέχα, Γιώργο. Γεια, τρέχτε. Από εδώ ευθεία, ευθεία, ευθεία. Από εδώ έχει ένα Πάρα μονοπάτι. ψάξτε σελίδες. Ο Μιτζή μου τελείωσε, δεν μπορώ να τρέξω. Ω, περιμένετε. Τρέχτε. Παιδιά, δεν θέλω να σας το πω, Λάκα, αλλά τι μου μπροστά. φαίνεται. Κάνω Παιδιά. κύκλους. Παιδιά, δεν θέλω να σας το πω, μην τρομάξετε. Μπροστά, εκεί που προχωράμε, τώρα έχει φώτα. Είναι το Παραλίγο. φάκο. Πάμε να φύγουμε. Πάμε. Άντε ρε παιδιά, είσαστε από πίσω μου. Εγώ έχω μείνει μόνος μου νομίζω. Ρε, Ωραία, γιατί- εντάξει. Να ψοφήσεις ρε. Σας γαμίσω, πάλι φεύγετε. Άσο να σε περιμένω, πού είσαι. Ω, βρήκα το αεροπλάνο. Πού είσαι εσύ. Στο αεροπλάνο. Απ- Παιδιά, είμαι σε καλό δρόμο. Βρήκα τέτοιο χώρο για... Παιδιά, βρήκα τέτοιο. Αλάνα, να το πω Ναι, έτσι. και εγώ στην Αλάνα είμαι. Μάνο, Τι φώτα σας, φώτα από πίσω σας, κόκκινα, τρέχα. Δεν μπορώ, δεν έξω το στάμινα. Γεια σου να με κοιτάει. Ω, έτσι, για μένα θα με γενικά σε λίγο γιατί πήρα την δεύτερη σελίδα. Κάπου βρήκα ένα χαρτί, αλλά το έχασα τώρα. Εγώ Πού το ήταν? πήρα. Τρέχτε. Α, είμαι σε ένα τάγκ πρώτου παγκοσμίου. Ω, πάρτο. παιδιά, κόκκινα φώτα. Ω, Μίτσε. Εκεί που Μην ένας... κοιτάτε πίσω σας, μόνο αυτό σας λέω. Άσο να περίμενε, με σε βλέπω. Ωραία, δεν μπορώ να περιμένω γιατί με πιάσει. Περίμενε, δεν μπορώ να τρέξω. Δεν πειράζει, προχώρα. Πώς. Με το W. Παιδιά, βρήκα ένα τάγκ ρε. Έλα, προχώρα, είμαι πιο μπροστά από το τάγκ. Ρε, έχετε μείνει μόνοι σας. Έχω μείνει μόνος μου. Έλα, Δεν είμαι έχω προς το πεθάνει τάγκ, ακόμη. πιο μπροστά. Και μπροστά Σάρι, από... βλέπω. Προς Είμαι ποια βλέπω. κατεύθυνση. Δεν βλέπεις φακό. Όχι. Έβλεπα πριν λίγο. Φακ. Στο τάγκ είμαι. Δεν μου έχει εμφανιστεί καθόλου. Είσαι μέσα στο τάγκ. Παιδιά, νομίζω πως θέλει να με σκοτώσει πολύ Περίμενε λίγο. αργά. Εντάξει, σε βρήκα πάνω. Καλύψτε με λίγο. Παιδιά, δεν έχουμε πεθάνει. Να το, το είδα. Βλάχο φύγει, είναι στο τάγκ. Είναι στο τάγκ. Ποιος Εγώ- είναι το δίπλα μου. Εγώ είμαι. Εγώ κρύβομαι σε ένα Αλλά μην σπιτάκι. γυρνάτε ποτέ πίσω γιατί πάντα εκεί θα είναι. Παιδιά, εγώ κοιτάω πίσω γιατί έχω λέω στο βρακί μου. Ω, Μιτζή, βρήκα ένα φράχτη. Όχι, κυνηγάει. κοντέινερ βρήκα. Ρε, με κυνηγάει. Γεια σου να. Παιδιά, βρήκα κοντέινερ και πιστεύω πως κάτι εδώ πέρα βρίσκεται. Γεια σου να μ' ακούς. Έλα. Περίμενε με, είμαι πίσω σου, εσύ είσαι αυτό. Παιδιά, ελάτε να με βοηθήσετε. Πίστεψε με, εγώ πάω προς το άγνωστο τώρα. Και εγώ προς το άγνωστο πάω. Έλα, θα ανακαλύψουμε την Αμερική 2 φορές. Έτσι. Στο πούτσε είναι σελίδα, ρε, θα μου εμφανιστεί σε λίγο. Εμένα με κυνηγάει από πίσω, θα με καταδιώκει. Τον είδα πριν ρε βλάκα που έτρεχε Γεια, προς τα είμαι πάνω. Σαλαβίνη, με λίγα λόγια και Μουσα. πάμε. Είμαι μαζί σου, γεια σου να. Στο πούτσε είναι σελίδα, ρε. Όπα, βλέπω κάτι φώτα, δεν είναι... Εμείς Όχι, ρε. είμαστε.
Βρήκα τείχο. Α, να, ένας εδώ. Πάνω σου πρέπει να είναι. Όχι, αποκλείεται γιατί περπατάει. Άρη, δεν βρίσκω σελίδα. Εγώ, ρε, το μόνο που βλέπω είναι κάτι που... Όχι, έλα, προχωράμε. Καλά, πάμε να φύγουμε από εδώ, δεν το βλέπω καλό. Όποιος προχώρησε τώρα, αυτόν ακολουθώ. Τον έχασα. Φύγε, Άρη, τόση ώρα ήσουνα μαζί μου. Ω, μην σε κάτσε στο δέντρο. Αλήθεια, ακολούθα μου που και να είσαι. Τρέχω. Εγώ έφυγα τώρα. Είδα κάτι κόκκινα φωτάκι και πάω προς αυτά. Νομίζω είναι ο Πάνος. Καλά. Θα να φύγω, δεν με έχει καταδιώξει καθόλου. Ω, Μιτζή, νομίζω πως είναι δίπλα μου. Εγώ δεν Γεια σου, ξέρω. να σιγά, μη φωνάζεις ρε. Να σου πω πόσα τέτοια υπάρχουν. Έλα ρε. Πόσα τέτοια υπάρχουν. Είμαι ζωντανός. Ψάξτε για σελίδες. Είμαι ζωντανός. Πάνω, τόση ώρα με κυνηγούσε και πίσω μου ήταν ο Άρης και νόμιζε ότι εγώ ήμουν ο Ιάσονας. Δεν πάμε καθόλου. Παιδιά, νομίζω πως είμαι το επόμενο του θύμα και είμαι μόνος Πλάκες, μου. πλάκες. Ρε, είναι πίσω μου ακριβώς. Τι κάνω. Ω, Μιτζή, το ακουστικό. Γιατί εγώ τι νομίζετε ότι είμαι μόνος μου είμαι. Τον είδα, γύρισα τώρα και τον είδα. Παιδιά, είναι πίσω μου, τι κάνω εγώ. Τρέχεις. Να βάλω αέρα στα πανιά. Παίρνεις το τάγκ του πρώτου παγκοσμίου και του ρίχνεις. Πόσο τέτοιο. Πόσο τρέχει, πόσο γρήγορα. Πάρα Δεν μεταφέρεται ότι. Ο Μητσίστα κουράστηκε. Εμένα πάντα κουρασμένος είναι, ποτέ δεν τρέχει. Πατάω το shift. Πρέπει να μην τρέχεις όλη την ώρα, αγόρι μου. Παιδιά είναι πίσω μου, τον είδα ακριβώς δίπλα μου. Ο Μιτζή, εμένα νομίζω ότι μου έρχεται τώρα. Είναι πίσω μου, τον βλέπω αριστερά και δεξιά όλη την ώρα. Θέλει να σε βιάσει. Δεν κλείνει ο φακός ρε Άσονα, είσαι σίγουρος ότι είναι το τάφ. Έλα. Παιδιά Δεν πάω κλείνει ο γύρω-γύρω από φακός. τα δέντρα για να τον αποπλανήσω. Κάνω σβούρε. Πυρουέτες. Νέος βιαστής στην Ελλάδα, παρακαλώ, κατέστε. Πόσες σελίδες έχουμε βρει. Νάτος, τον είδα πίσω μου. Πόσες Εγώ έχουμε βρει. έχω χαθεί. Είμαι... Είδα τη φάτσα μου, έχει ποτική engineer φάτσα. mode ψάχνει. Είναι μόνο ψάχνει. Μου την πέφτει. Αλλά την έχει μικρή να κάνει. Ρε μ' ακούτε, πόσες σελίδες έχουμε βρει. 3. Και νομίζω ότι Νάτος βρίσκω μπροστά μου. κι άλλη. Βγήκε μπροστά μου ρε, Ω, τον Μιτζή, είδα. βρήκα κι άλλη, ρε. Ρε, βλαμμένα με καταδιώκει εδώ και μισό ώρα και δεν με έχει πιάσει μαλάκα. Μιτζή, βρήκα τέταρτη. Πάρτινα. Ω, Μιτζή, Όχι ρε, ψάχνω. πώς... Ρε, είναι σε κάτι αρχαία. Νάτος. Ω, Μιτζή, τρέχω. Ρε βλάκες, όλη την ώρα εμένα κυνηγάει, εσείς είστε μια χαρά. Εγώ είμαι μόνος μου. Είναι κανένας άλλος που είναι μαζί με άλλον ή είναι ο Είμαι καθένας μόνος μόνος μου του. και έχω πάρει την τέταρτη σελίδα. Άρισε και εσύ Βλάκες. μόνος σου. Βλάκες, με κυνηγάει, μισή ώρα μου μπαίνει μπροστά, γυρνάω, του δίνω τον κόλλο μου, φεύγω από την άλλη, ξαναβγαίνει Νομίζω μπροστά. ότι βρήκα κι άλλη σελίδα. Αλήθεια, είσαι σίγουρο. Νομίζω. Πόσοι τέτοιοι υπάρχουν, ένα. Γιώργο! Πού είσαι, Να το μπροστά. πού είσαι, όχι δεν είμαι εγώ. Α, όχι δεν είσαι. Πάνω εσύ είσαι. Πού είσαι εσύ. Ναι, έλα, εγώ είμαι ρε. Βρήκα την τέταρτη σελίδα από εδώ. Ακολούθαμε. Ρε βλάκες, πού είσαι εσύ. Λοιπόν, μην κοιτάς ποτέ πίσω, προχώρα μπροστά. Εγώ πίσω κοιτάω, δεν τον βλέπω. Πάντα προχώρα. Ρε, βρωμάει η ανάσα του, δεν μπορώ άλλο. Α, ξανά στο τάγκ, βγήκα, άλλο κύκλους κάνω. Έλα Για ρε. να μην... Είδα ένα φως. Θα πιάσω Σακ- τον Γιώργο ρε παιδιά. Σ' ακούω, Άρη, σ' ακούω. Παιδιά, νιώθω κάτι υγρό. Τι είπες. Ήταν υγρό, ας το προχεί Όχι και και εγώ πονούσε. δεν ακούγεται. Τι είπες Άρη. Έρχομαι σε μισό λεπτό. Παιδιά, εγώ έχω βρει 2 σελίδες. Έχουμε 4 σελίδες μπράβο με όλες τις 11. Εγώ βρήκα μία στο τάγκ. Ρε παιδιά, εγώ Πάνω, μην γυρίσεις ποτέ πίσω μου. Δεν γυρνάω. Ωραία. Ρε παιδιά, με κατά 2,5 και τώρα δεν το βρίσκω, δεν με επιτύχετε. Θα φτιάξεις σε μένα σίγουρα. Γίνεται να σταματήσει κατά 2 και εμένα. Το Να δες πάει παρά. σπάνι. Όποιος και να είναι δεν σε νοιάζει. Άσε με δράμα, α πάρε αυτά. Μπράβο, για σαν είχα τα έχει ανοιχτά ρε. Ο βλάκος ο αδερφός μου φταίει. Α, μου βγήκε μπροστά ρε. Είδα μισή τη φάτσα του. Δεν ξέρω για εσάς, εγώ πάντως... Εγώ Γεια σου, πάντως... Εγώ είμαι πολύ μακριά ρε, πού είστε εσύ. Ρε, μου κόλλησε. Έχει αρκετά
μακριά, έχουμε βρει 4 σελίδες. Μάλλον πέθανα. Όταν σου κολλάει η οθόνη τι γίνεται? Πάνω, βρήκαμε σελίδες, ρε νομίζω. Ρε βλάκες, βλέπω ένα φως και είναι ακριβώς μπροστά μου, απλά εγώ δεν μπορώ να κουνηθώ. Γιατί? Νομίζω ξέρω. έχει κάνει. Κοίτα τώρα, για ψάξεις. Η Άσονα μ' ακούς? Ναι, Όταν κολλάει η οθόνη και δεν μπορείς να κουνηθείς. κάτι τρέχει. Να, τη βρήκα, τη βρήκα. Μπράβο, τρέχα. Τώρα πώς μπορώ να δω εσάς? Περίμενε ρε, δεν μπορώ να τρέξω. Συγγνώμη. Ζαρί, Έλα. έφαγε. Μάλλον. Δεν σε βλέπω. Σταμάτα, ανέβησε. Είσαι. Τι τρομακτικό το λύκο είναι. Γεια σου, πού είσαι, πού είσαι, where are you? Είμαι μέσα στο δάσος, θα σας δούμε κάπου. Γεια σου να. Έλα. Ρε μη ρεύεσαι ρε βρω. Ήδη. Πες περαστικά. Σε ποιον? Στη γιαγιά μου λέω, έχει αρρωστήσει. Α, περαστικά. Πού είσαι ρε η Άσονα γαμώτος? Έχουμε χαθεί τώρα, χέστο, ψάξε. Σε βλέπω μπροστά μου είσαι. Α, ωραία. Τι έγινε? Τίποτα, βλάκι κάνα. Ήταν ο βιαστής. Άμα μου μεταχτεί εδώ πέρα στα δέντρα, στο σκοτάδι. Άμα μου πεταχτεί εδώ όση μέσα ώρα- στον ανοιχτό δρόμο. Για να ηρεμήσετε θέλετε Βρήκα να σελίδα. σας απαγγείλω κανένα τραγουδάκι. Περίμενε με. Τι παραγγελιά θέλετε? Τη Το... βρήκα, τρέχτε. Πάμε το κόφτη. Γεια σου να. Έλα. Είστε μαζί με τον πάνω. Ναι, σχεδόν. Όχι, τον έχασα εγώ. Εγώ τρέχω μέσα στο δάσος γιατί θα με πιάσει. Τον έχασα, δεν στο πω. Παπάρας τρέχει και δεν περιμένει. Εγώ δεν πάω να Πρέπει τρέξω. να τρέχω ρε γιατί θα με πιάσει. Και εγώ τι να κάνω τώρα που δεν πάω να τρέξω? Κορίτσια, εγώ βλέπω ένα φως. Εγώ πρέπει να είμαι. Αλήθεια? Όχι, δεν είσαι εσύ. Ο Άρης Αυτός την είναι. έχει μεγάλη. Πού είσαι ρε, δεν σε βλέπω. Ω Μιτζίρε, έχουμε 6 σελίδες. Γεια σου να σε κυνηγάει. Δεν νομίζω. Γεια σου να το βγάζεις βίντεο. Ναι. Nigga, I'm scared. Ρε παιδιά, βρήκα την τραγίλα. Όχι, βρήκα νομίζω σελίδα κι άλλη. Είσαι σίγουρος? Γεια σου να. Yep, ναι τη βρήκα. Τρέχτε. 7 Έλα, στις 7 στο 11 10. ρε φίλε, έτσι. Το έχετε κερδίσει ποτέ? Όχι, αυτή θα είναι η πρώτη φορά μάλλον. Πολύ θέλει. Χέρι, θα το- I'm Όχι, scared. και βρήκα τείχο. Βρήκες τείχο, πού είσαι? Στο μαύρο το ήχο, βλάκα, στο τέτοιο. Ο Μίτζι μου πετάχτηκε. Σοβαρά σου ήρθε. Ωραία. Έτσι και κιούς τώρα. Εγώ Εγώ τρέχοντας στα... Ο Μιτζί μου τελείωσε το τρέξιμο. Έτσι. Εγώ σου είπα μην τρέξει εκεί πέρα. Κιου κιου. Πρέπει Γεια σου να να που τρέξω. είσαι, μήπως σε βρω. Άμα δεις κανένα φως εγώ θα είμαι. Είσαι Μας κοντά, βα- είσαι κοντά σε ένα τέτοιο που έχει. Ρε παιδιά Α, μου ο τι... Γιώργος ήταν ρε που ερέχτηκε και τρόμαξα. Λοιπόν, νομίζω ότι κάνω κύκλους, αλλά τι να κάνω. Όλα εγώ κάνω τη δουλειά. Ναι, γιατί εγώ δεν κάνω να πείσεις. Και εσύ δεν περιμένεις βλάκα, τρέχεις. Εγώ περιμένω γιατί θα σε πιάσει άμα δεν τρέξεις εκείνη την ώρα. Ω, άκουσα κοράκι. Κι εγώ. Κακό Α, αυτό. Θέλει να φάει Ένα τα λεπτό. στόματά μας. Ρε, τα κοράκια από τι είναι? Από το παιχνίδι. Ναι, Α, Και νόμιζα εγώ ότι ήταν- ψένα. του Άρη θα Και- ήταν. Και τι σημαίνει το κοράκι? Τι είναι εκεί κοντά ο τέτοιος? Μάλλον. Α, και το έχω πήγαινα που μου έλεγε το κοράκι. Είναι όπως μου το είπε ένα βρήκα κι άλλη πουλάκι. σελίδα. Εμένα μου το είπε ένα κοράκι. Μπράβο, γεια σου να. Σε κάτι αρχαία μνημεία. Εγώ είμαι χαμένος μέσα σε ένα δάσος. Καλά, πάνε σε κυριολεκτικά χαμένος. Τη βρήκα, τρέχω. Άλλες τρεις. Ναι, άλλες 3. Όχι, κολλήσει ένα τείχο. Γεια σου να. Παιδιά, Τι, εμφανίζει κάτι μαύρο. Άμα δεις ένα πράγμα που είναι κοντά σε σκάλες, ναι. κάπου Να κόψε, δεν μας έχει εμφανιστεί για ώρα ο τύπος. κάπου κοντά είμαι κι εγώ. Οκ, άμα βρω. Ρε, με αποτελειώνει γι' αυτό. Δεν μπορώ, έχω κουραστεί. Παιδιά θα τον νικήσουμε, έχω προαίσθημα. Ναι καλά.
Εγώ θέλω να τρέξω και 5 ώρες. Άμα μου δει από πίσω έχω φάει ένα πουλί. Μην κοιτάς πίσω και δεν θα σου βγει. Άκου, Με το... ξέρεις που βρήκα η Άσανα εκεί πέρα που βρήκα τη σελίδα ρε, σε κάτι ξύλινα. Ναι. Κύκλους κάνω. Με το σιδερικό τι κάνουμε? Παιδιά, άλλες 3 χρειαζόμαστε γιατί σε έχω βρει όλους εγώ. Χαζί. Γεια σου να. Βρήκα ένα σπίτι. Μπες μέσα και πάρε τη σελίδα. Τι Με λες? το κοινοφωτάκι μην πεις χωρίς εμένα. Ναι, πήγαινε πάρε τη σελίδα, βιλέ. Πάμε. Ναι, φοβάσαι να τα χάσουμε ηλίθεια, μπες. I'm scared. Μην πεις εκεί μέσα, έχω ακούσει ιστορίες. να το παίξεις το παιχνίδι άλλη φορά. Ωραία, Μην πεις εκεί μέσα. Έχω ακούσει ιστορίες για ανθρώπους που έχουν πάει εκεί πέρα και δεν έχουν ξαναβγεί ζωντανοί. Στα Νομίζω, McDonald's. βρήκα κι άλλη σελίδα, παιδιά. Εντάξει, τι πεις εσύ? Όχι, άκουσα το παράκι. Ποιο το άκουσα? Εγώ δεν το άκουσα, Νίκη. Μην πας! Όχι! Ρε, γιατί δεν τρέχει αυτός? Ω Μιτσί, δεν ήταν σελίδα, παραπλάνηση. Γιατί δεν τρέχει ο δικός μου? Τώρα δεν τρέχει γιατί το πάτηγες πολλή ώρα. Γεια σου να. Έλα ρε. Άμα δεις το σπίτι κοντά, είμαι εγώ εκεί, κάνω κύκλους. Οκ. Κατεβάστε το Ρε, Viper. βάγεις ακούω. Άμα το βρω, Παιδιά, Ακούω ένα αεράκι. τόση ώρα. Ακούω έναν αέρα μου στο παιχνίδι. Ναι. Να σας πω, τόση ώρα λέω. εγώ σε μένα, εσείς κάνετε άνετα τη δουλειά σας. Οπότε θέλω να μου απονεμηθεί τιμητικός σταυρός. Το μετάλλιο Ανδρείας. Ναι, εμένα πρέπει να μου τεθεί γιατί έχω πάρει όλες τις σελίδες. Σκάτσι ρε. Εγώ θα πάρει Εγώ δύο. έχω πάρει όλες τις Σκατόφλε, σελίδες. Όχι Σκάφα. όλες. Βρήκα κι άλλη, μπράβο. Όχι όλες. Όλες. Εγώ έχω βρει δύο. Εγώ έχω βρει τις άλλες. Παιδιά, δεν ό,τι και να πείτε και πάρε τα τρία. Τη βρήκα τη σελίδα. Και να σου τελειώσει το παίξιμο. Ρε Άρη, πες μου στο σπίτι και πάρε τη σελίδα να τελειώνουμε 10 στις 11. Δεν ξέρω. Ω, πιτσί. Τράχω. 9 Έρχεται στις 11. Άρη, μπες Πάνω. μέσα. Έλα, η Άσονα. Η Άσονα, έλα Γιώργο. Τι γίνεται, έχετε καταλάβει τι κάνετε? Ναι, Εγώ ναι. κάνω κάτι κύκλους. Εγώ έχω πάρει όλες τις σελίδες, βλάκα. Μετάλλιο Ναι. Ανδρείας, τιμής και εξαιρετικής απόδοσης. Μαλακίας. Και εξαιρετικής Ναι. απόδοσης. Τώρα! Γεια σου, άμα δεν κυνηγούσε εμένα θα σου λέγα τι θα έχεις πάρει Ναι, τώρα. ναι, το έχω ξαναπαίξει το παιχνίδι και με κυνηγούσε και το έχω πάρει. Αλήθεια. Ναι, Είσαι σίγουρος? ναι, Είσαι σίγουρος? Αποδείξει έχεις? ναι. Η πουτάνα στο σπίτι, Νομίζω ότι βρήκα κι άλλη σελίδα. Ρε Άρη, πρέπει να είναι τελευταία σου αυτή. Πες μέσα και πάρ' την αγάμω τι. Χάθηκα ρε εσύ. Έφυγες από το σπίτι. Δεν πήγε μέσα να την πάρει. Δεν βγήκε έξω. Εσένα αν δεν σου απενοποιηθεί κανένα μετάλλιο. Ναι, Μόνο το ξέρεις θα μετάλλιο πάρεις. της πίτσας. Νομίζω ότι εσύ το έχεις πάρει αυτό ρε Ιάσονα. Έλα. Τι πράγμα. Έχεις πάρει εσύ το μεταλλείο της πούτσας. Εγώ έχω πάρει το μετάλλιο της Ανδρείας, τιμής και εξαιρετικής απόδοσης. Εσύ πάρε το μπούτσο ενός αράτη στο Πρέπει κεφάλι. να του απονεμεθεί τιμητικός σταυρός για τη θυσίαση που έκανε στο τέρας. Θυσία ρε. Θυσίαση, Δεν εγώ ξέρω λέω. πάρει και αυτό, τι να είναι. Όχι, το Viper θέλω ωραία. Μην πεις αλλού. Ψάχνουμε και για άλλη σελίδα. Πίσω, έλα. Όχι. Κρίμα, φέρτε το. Κοίτα πως το Γεια φέρνει. σου να. Έλα. Εσύ που Ω. είσαι κοντά για να έρθω. Νομίζω ότι βρήκα κι άλλη σελίδα, περιμένετε. Πιάνω. Να ρωτήσω κάτι, ποιος θα φτιάξει αυτό το παιχνίδι? Κάποιοι Ρώσοι. Γι' αυτό είναι έτσι το παιχνίδι. Κατάλαβα. Ω, Μιτζή, έκανα κύκλους τόση ώρα. Ποιος φώναξε? Εγώ. Πάνω σου επιτέθηκε. 9. Τότε τι ουρλιάζεις μαλάκα. Ο Μιτζή, βλέπα να με φως, βλέπα να με φως. Μείνε εκεί που είσαι, όποιος και να είσαι τώρα. Δεν βρήκα. Εσύ είσαι Άρη. Είναι συγκινητικό. Θα κλάψω. Έλα ρε, Η εσύ επανέ- είσαι. Έβλεπα η να επανένωση φως μέσα του και χαμένου μετά φίλου. το τέρας. Πού πάμε τώρα? Από εδώ Πάρτε τις σελίδες, γρήγορα, δεν μπορώ, έκανα κύκλους Αυτό. στο κατά λάθος. Έλα Άρη. ακολούθαμε, νομίζω ξέρω. Από εκεί πέρα ήρθα. Από εδώ είναι το σπίτι νομίζω, έλα. Από πού? Από εδώ. Για πάμε.
Μετά πρέπει να κάνω convert στο βίντεο και θα μου έχει πάρει 16 GB ή και πιο πολύ. Πάνω. Ναι, Λάρη. Δεν μην φοβάσαι. Εγώ που είμαι μόνος μου, τι να πω ρε. Πόσες σελίδες έχουμε Άσονα? 9 στις 11. Γάμο το. Και εγώ τώρα είμαι σε ένα τεράστιο βουνό, στο οποίο θα κάτσω να ψάξω μήπως έχει καμιά σελίδα μέσα. Άμα από το τέρας δεν είσαι σένα, δεν είναι σε εμάς, τότε σε ποιον είναι? Ξέρω. Ρε, σας το έχω πει, είναι σε μένα. Βρήκα Με σελίδα. αποτελειώνει. Με απολαμβάνει. Πού είσαι ρε Άρη, σε έχασα. Η άλλη σελίδα είναι στο σπίτι, έλα. Στο σπίτι, ακολούθαμε γρήγορα. Πού είσαι, δεν σε βλέπω. Ω, κοίτα τι βρήκα. Ω, μπήκε ένα τεράστιο τέτοιο. Αυτό είναι που μας έλεγες. Ναι, εγώ είμαι εδώ. Δεν είναι βουνό αυτό, είναι με ξύλα. Πάνω, ακολούθαμε. Πήγαινε μπροστά. Εκεί στο Άσονα, τι. Πήγαινε μπροστά. Τέλος Πάνω. πάντων, σχέστηκα. Θέλω να βρω το σπίτι να πάρω τη σελίδα. Ξέρει κανένας γερμανικά? Εγώ. Να, Όχι. Ούτε ο κανένας. Ωραία, τότε μπορώ να Δεν βρω. ξέρω. ρε παιδιά, το τέρας τι έχει πάθει τόση ώρα. I don't know. Γιώργος, εσένα είναι. Σε μένα. Ρε, σου λέω με απολαμβάνει τώρα. Ενώ με ξεσκίζει. Έχεις πεθάνει. Να τη βρήκα! Τη βρήκες πάρτι. Ναι. Ε, Είναι να μην κερδίσει τώρα.